Επιστροφή σε ειδήσεις από την τοπική επικαιρότητα. Η Κύπρος υστερεί σοβαρά στην εκπροσώπηση των γυναικών στην κυβέρνηση, τη Βουλή και γενικότερα στην πολιτική ζωή. Το γραφείο του Ευρωκοινοβουλίου στην Κύπρο και η ομάδα πρωτοβουλίας για την ενίσχυση της παρουσίας της γυναίκας στην πολιτική ζωή ζητούν την εφαρμογή δραστικών αποφάσεων, όπως η νομοθετική ποσόστοση, ειδικά για την εκπροσώπηση στη Βουλή. Σε πολλές άλλες χώρες, ακόμα και στο Ιράν, το Αφγανιστάν, την Τινησία και την Νιγηρία, το ποσοστό εκπροσώπησης των γυναικών στην πολιτική είναι πολύ ψηλότερο από αυτό της Κύπρου. Απογοητευτικά ήταν τα στοιχεία που παρουσίασε η πρώην Υπουργός Εξωτερικών Ερατό Κοζάκου Μαρκουλή στο πλαίσιο διάσκεψης που συνδιοργάνωσε το Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Κύπρο και η ομάδα πρωτοβουλίας για την ενίσχυση της παρουσίας της γυναίκας στην πολιτική ζωή. Το ποσοστό εκπροσώπησης των γυναικών στο Υπουργικό Συμβούλιο είναι μόλις 9,1%, στη Βουλή των Αντιπροσώπων 12,5%, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο 17%, ενώ καμία γυναίκα στην Κύπρο δεν κατέχει θέση δημάρχου. Στερεί την κυπριακή κοινωνία αλλά και την κυπριακή πολιτεία από τη βελτιωμένη πραγματικά αποδοτικότητα και από την καλύτερη αξιοποίηση των ταλέντων. Γιατί μέσα στον κυπριακό πληθυσμό υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα και κυρίως ταλέντα γυναικών, μια και οι περισσότεροι απόφοιτοι των πανεπιστημίων σήμερα είναι γυναίκες. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι στην πρώτη γραμμή όσον αφορά τα θέματα ισότητας των δύο φύλων και κατ' επέκταση της ίσης εκπροσώπησης στα κέντρα λήψεως αποφάσεων με σκοπό την εξάλληψη του δημοκρατικού ελλείμματος, γιατί για δημοκρατικό έλλειμμα πρόκειται, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ενίσχυση της παρουσίας των γυναικών. Στο πλαίσιο της διάσκεψης τονίστηκε επίσης η σημασία της ποσόστοσης για την αύξηση της συμμετοχής των γυναικών στις διαδικασίες λήψης αποφάσεων.